Κύριε, ο Δημήτρης σας πω... Α, νόμιζα ότι φεύγει. Ο κύριε Δημήτρης και εγκρίνει λοιπόν στην Ελλάδα. Μεγάλο ποσοστό γιατί έχουμε ζέστη. Ξεκάθαρο. Τερίλα. Πάρα πολύ σημαντικός σπόρος του διαβολίου της Κατερίνας, μπροστά φαντάζομαι. Είτε είναι καφέ είτε είναι λευκή, είναι το ίδιο και αυτό. Και πρωτεϊνούχος σπόρος, λιπαρός βέβαια. Μαρουλόσπορος. Η βρώμη που αναφέραμε, αμυλούχος σπόρος, δεν παθαίνει. Το καναμπουράκι, οι παλιοί Κατερινάδες τα ζούσαν μόνο με καναμπούρι. Δεν τα ζούσανε. Όσα ζούσανε. Ζούσανε μόνο με καναμπούρι. Τα ζούσανε μόνο με καναμπούρι. Όχι, για πολλά χρόνια. Ζούσαν με καναμπούρι κι όμως. Λοιπόν, κοιτάξτε, και αυτό είναι άλλος ένας βίντεο. Ένα πουλί. Και αυτό ίσως. Ένα πουλί που ζει σε ένα πουλί μικρό. Τρώει συγκεκριμένα πράγματα. Και είναι και άγριο, έχει πάρει τις προδιαγραφές του άγριου για να είναι ανθεκτικό και δεν είναι αναπαραχθεί, είναι πιο ανθεκτικό από αυτό που αναπαράγουμε εμείς. Αυτό που αναπαράγεται το πουλί στο κλουβί δέχεται απίστευτο στρες, είτε είναι αρσενικό είτε θηλυκό. Όταν δηλαδή εμείς το αναπαραγάγουμε 2 και 3 χρόνια, σημαίνει ότι το πουλί στρεσάρεται, δηλαδή έχει ένα φορτίο πολύ μεγαλύτερο από ό,τι έχει ένα πουλί. Κάθεται και γελαϊδάει, έρχεται τερόρια και περνάει ο χρόνος σε ένα κουβάκι. Αυτά τα πουλιά ακούνται τώρα και λένε το έχω λέει 12 χρόνια. Και εσύ που είσαι εκτροφέας δεν σου ζουν πάνω από 4-5 χρόνια. Ναι, δεν μου ζουν. Σήμερα έφερα ένα τυφλό πουλί στο Δημήτρη. Τυφλός. Είναι 6 ετών. Τιμή Σένεκεν. Το πουλί αυτό δηλαδή καλύτερα θα ήταν να του κάνω μια ευθανασία. Δεν το κάνω, δεν μπορώ. Για αυτούς τους λόγους όμως αναπαράχθηκε το πουλί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο έχασε την όρασή του. Μπορεί για οποιοδήποτε λόγο. Αλλά το πουλί δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πουλάκι που το κρατάει ο γείτονάς σας και λέει: κοίταξε, εγώ πως 200 χρόνια θέλω την Κατερίνα. Ναι, αλλά εσάς το πουλί μπαίνει σε αναπαραγωγική διαδικασία. Αλλάζει πολύ. Αρχίζει και κόβει χρόνια ζωής του. Τι για όλα τα πουλιά. Δεν το ξέρω. Για την Κατερίνα. Αν με ρωτάς για το Καναρίνι, νομίζω ισχύει. Αν με ρωτάς, γιατί είχα το πρώτο μου Καναρίνι πρέπει να το είχα 13-14 χρόνια. Και το Καναρίνι το 13ο-14ο χρόνο. Και κανονικά ανταπεξήλθε στην αναπαραγωγή. Τώρα γεροντάκος, την επόμενη χρονιά που ψόφισε βέβαια, γιατί έφτασε στο τέλος. Αλλά την έκανε. Γιατί πολύ πιθανότητες. Ήταν το ποτήρι εκεί, έκανε και την αναπαραγωγή, δηλαδή ήρθε σε αναπαραγωγική διαδικασία, τελείωσε. Άρα λοιπόν η αναπαραγωγική διαδικασία θύρει, σαφώς. Ξέρουμε γιατί. Γιατί θέλει και είναι. Προφανώς Είναι ένας μηχανισμός που υπερβάλλει αυτή η φθορά. Να το πω απλά ενέργεια. Αλλιώς είναι να κάθομαι σε ένα χώρο, ξέρω εγώ, ισχύει σε πολλά ζώα αυτά. Αν έχετε διαβάσει ή αν έχετε δει σε κάποιο ντοκιμαντέρ, το κολύμπρι, αν έχετε δει κολύμπρι, τέλος πάντων, τις κινήσεις που κάνει, όταν κοιμάται το βράδυ, όταν κουνιάζει, σταματάει τους κύλους της καρδιάς. Για να, ναι, τους ρίχνει, τους ηρεμίζει κανονικά. Δηλαδή είναι σχεδόν νεκρό. Ή μη νεκρό, να το πω έτσι. Γιατί, για να ισορροπεί την ενέργεια που χρειάζεται όλη την ημέρα. Για να κάνει αυτό το πέτασμα που κάνει, έτσι. Μια απίστευτο πέταγμα και η ενέργεια που χρειάζεται, το θεωρώ δεν φαίνεται. Σαν έντομο. Δεν υπάρχει άλλο πουλί που να πετάει έτσι. Πιθανόν, δεν ξέρω, έτσι με επιφύλαξη, ελέγχεται δηλαδή αυτό που λέω, είναι η ενέργεια του καταναλωτή. Αλλά ισχύει. Ισχύει στην πράξη. Εγώ πρακτικός είμαι, πρακτικός. Εμπειρικός είναι αυτά που βλέπω, σας λέω. Σουσάμι, ποιος είπε πριν για ποιος ανέφερε το ασβέστιο.
Ραδίκι, εξαιρετικός σπόρος και πρόσιμος από την Κατερίνα στη φύση. Ραδικάκι, καλό είναι να μαζεύετε όταν ξεσταχιάζει το ραδίκι που κάνει αυτό το μόβο λουλουδάκι. Όχι με το λουλούδι, όταν έχει δέσει τους σπόρους, τον ημιόνιμο, το έχετε κανένα καράράκι, πάρα πολύ ωφέλιμο και πολύ καλό αντιστρες. Επίσης, ηλιόσπορος, άρα αντικατάστατος, άρα ανάμε τα προβλήματά του όταν γίνεται υπερκατανάλωση. Τι να πούμε για αυτό το σπόρο. Έτσι, κάθε και το ωμέγα. Η μπαλκάνικα βέβαια, η δική μας η Κατερίνα ή πάρβα, θα μην πιάσουμε μόνο την μπαλκάνικα. Η τσούση, θα πιάσουμε και την ιταλική, τέλος πάντων αυτά του νότιου τόξου. Η Κατερίνα που είναι μικρότερη έχει ένα πρόβλημα στο να το φάει, να το σπάσει. Σπάστε το εσείς. Βοηθήστε τη. Γιάννη, να πω κάτι. Ναι. Η μπαλκάνικα, η Παγιώργο. Στο Βέλγιο που πήγα, ναι. αυτό το πράγμα τι. Το βάζουν στο νερό, το ξέρω από το βράδυ. Σε ζεστό νερό. Από το μεσημέρι. Το ξέρω. Για να σπάει πολύ εύκολα. Εγώ το φοβάμαι. Και ναι, αλλά του βάζουνε μέσα διάφορα πράγματα για τους μύκητες. Ανόργανα οξέα βάζουν. Ξέρω τι βάζουν. Βάζουν ανόργανα οξέα που εκεί έχουν την το έσταση. βάζουνε μία φορά την εβδομάδα. Μπορούν να το βάζουν και 2 και 3. Δεν έχει σημασία έχει ότι για μένα ό,τι μπαίνει στο νερό, αν είναι να ρισκάρω για κάτι που βάζω στο νερό, θα δώσω β'. Που είναι αναντικατάστατο. Να το δώσω αυτό στο νερό όταν εγώ θα το βάλω και θα του αλλάξω τα φώτα γιατί το σπάνε. Και τα δικά σου τα πουλιά, το σπάνε, μην κοροϊδευόμαστε, δεν χρειάζεται καν να το βάλει στο νερό. Εκτός τα μπαλκάνικα. Τα μπαλκάνικα, τα μικρότερα υποίδια έχουν ένα πρόβλημα. Μπορεί να του πληστρήσει, να του φύγει. Εμένα το ξεσκίζουν. Εμένα τα σύσκιν, παράδειγμα, δεν μπορούν να το σπάσουν να το πάρουν. Σπάστο τους, Γιώργο. Σπάζω τους, όχι αυτό που κάνει. Και ξέρω τι κάνουν, σου λέω, το ξέρω, τα έχω διαβάσει, βάζουν ανόργανα οξέα και πολλά. Από κεντρικό οξύ, γαλακτικό οξύ, μέχρι 1002, που για μένα αυτά τα πράγματα είναι όπως και το μιλόξιδο, εγώ είμαι αυτής της σχολής, είναι άχρηστα. Ο Δημήτρης διαφωνεί, με κοιτάει με μισό μάτι. Να πω τη γνώμη μου. Πρώτον, στα οξέα που βάζουν για τα απολιπαντικά, για απολύμανση, πέρα από το μύκητα που μπορούν να σκοτώσουν μέσα στο τέτοιο, το οξέα αυτά απορροφούνται από την οργανική ουσία που είναι ο σπόρος. Περίμενε, γιατί από εδώ ξεκινάει. Λέμε τώρα. Να σκοτώσει πού, όταν το αρδενικό στομάχι έχει pH 3 με 4. Και αυτό θα στο κάνει 4,5 με 5,5. 4,5 αν βάλεις... Τον ασπέργυλο δεν το σκοτώνει το τόξινο. Τον κάντιτα δεν το σκοτώνει, τον περιορίζει. Τον ασπέργυλο που κινδυνεύουν δεν τον περιορίζει το ξύδι. Πέρα από αυτά, τα διάφορα απολυματικά που βάζουμε στο νερό, άλλο να βάλεις απολυματικό στο νερό στην ποσότητα που ίσως να είναι επιτρεπτή, και άλλο να βάζουμε απολυματικό σε νερό που ετοιμάζουν τα φύτρα, δεν ξέρω οτιδήποτε άλλο σπόρο μέσα, γιατί το απολυματικό θα συγκεντρωθεί